Η συσκευή αποτελείται από μία μπαταρία. Μέσα στο τσαντάκι υπάρχει μπαταρία. Υπάρχει ένα καλώδιο που φεύγει από την μπαταρία και έρχεται στη θέση του μηχανήματος που λέει μπαταρία. Έτσι συνδέουμε, αυτό βιδώνει. Η πρώτη δουλειά που κάνουμε είναι να βάλουμε την μπαταρία. Δεύτερη δουλειά είναι να βάλουμε το καλώδιο που ενώνεται πάνω στον υπολογιστή. Μετά στη συνέχεια, όπως θα δούμε, υπάρχουν οι κεραίες. Στην πίσω πλευρά του μηχανήματος, εμείς έχουμε τοποθετήσει τώρα τις κεραίες, μπαίνουν 2 κεραίες κοντές στο πάνω μέρος και οι υπόλοιπες από κάτω. Και η μία μεγάλη που μπαίνει μπροστά. Μπροστά μπορούμε να βάλουμε, να επιλέξουμε όταν θέλουμε για κοντινές αποστάσεις, πολύ κοντινές αποστάσεις, να μην ξεπερνάμε τα 50 μέτρα, ακόμα και στην έρευνα των σημάτων μπορούμε να βάλουμε την κοντή κεραία. Αφού λοιπόν τοποθετήσουμε όλα τα παρεμφερή στον ανιχνευτή, μπορούμε να πατήσουμε το power, δηλαδή τη λειτουργία του μηχανήματος. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι το εξής. Να ελέγξουμε πρώτα τα σήματά μας, να το ανοίξουμε στο τέρμα, να δούμε ότι δουλεύει ο ανιχνευτής. Να ενεργοποιήσουμε το ραντάρ, να δούμε ότι λειτουργεί, το ξανακλίνουμε και να ενεργοποιήσουμε και το μαγνητόμετρο. Τα γυρνάμε όλα προς τα πίσω, τα κλείσουμε, κοιτάμε τα ρεύματά μας ότι είναι φορτισμένη η μπαταρία, κοιτάμε την ένταση του σήματος που έχουμε βάλει σε αυτό το πάνελ, ανάλογα το πόσο θέλουμε να ψάξουμε, και περνάμε στον υπολογιστή τώρα. Ανοίγουμε τον υπολογιστή στο πρόγραμμα. Ξεκινάμε το πρόγραμμα και επιλέγουμε από το κεντρικό μενού, επιλέγουμε την πρώτη επιλογή που λέει νέα επισκόπηση. Μας ανοίγει λοιπόν αυτήν εδώ πέρα την οθόνη. Εδώ πέρα εμφανίζονται τα υλικά που έχουμε δηλώσει στο πρόγραμμα. Έχουμε τη δυνατότητα σε αυτή την εφαρμογή να δηλώνουμε υλικά με τις δικές μας συχνότητες. Ό,τι υλικό δηλώσουμε θα εμφανιστεί εδώ πέρα σαν κουμπάκι. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή η συσκευή εδώ πέρα λέει no frequency select, δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν έχουμε βάλει συγκεκριμένη συχνότητα. Αν πάω λοιπόν και επιλέξω κάποιο υλικό, ας πούμε επιλέγω ευγενή μέταλλα, που γράφει εδώ πέρα ότι έχω επιλέξει ευγενή μέταλλα, εμφανίζεται λοιπόν εδώ πέρα στην οθόνη του ανιχνευτή ότι έχει επιλεγεί ευγενή μέταλλα και βλέπουμε ότι ο ταλαντωτής έχει ξεκινήσει, που είναι ενσωματωμένος μέσα στη συσκευή, έχει ξεκινήσει και πάλεται στη συχνότητα των ευγενών μετάλλων και στη συνέχεια αυτή εδώ πέρα η συχνότητα κατευθύνεται στις κάτω κεραίες καθώς και στην κεντρική κεραία της αναζήτησης. Από αυτό εδώ πέρα το κουμπί ρυθμίζουμε την ένταση του σήματος που πάει στην κεραία αναζήτησης. Θα πρέπει όταν ξεκινάμε από μεγάλες αποστάσεις να κάνουμε την έρευνά μας με κάποια υψηλή ένδειξη. Αλλά όσο πλησιάζουμε κοντά στην περιοχή που έχει το ενδιαφέρον και βρίσκεται ο στόχος, θα πρέπει σιγά σιγά το σήμα μας να το χαμηλώνουμε και να πάμε σε μια χαμηλή ένδειξη γύρω στο 0,5, 0,6, 0,7 κάπου εκεί, γιατί αλλιώς θα έχουμε απόκλιση από το στόχο. Όσο πιο πολύ κατεβάζουμε λοιπόν το σήμα, την ένταση του σήματος, τόσο η κεραία μας δείχνει στο στόχο με μεγαλύτερη ακρίβεια. Για να πάρουμε ένα σκανάρισμα να δούμε πώς είναι το υπέδαφος, θα πρέπει να γυρίσουμε τον ανιχνευτή σε μια κατάλληλη θέση, να βλέπουμε το κομμάτι που έχει το ενδιαφέρον. Μας βοηθάει πολύ να χρησιμοποιήσουμε το λέιζερ σε αυτή την περίπτωση. Πατώντας το λαμπάκι του λέιζερ, βλέπουμε ότι δημιουργεί μια κοιλίδα, γιατί το λέιζερ αυτό που χρησιμοποιούμε είναι υψηλής ισχύως, αλλά είναι σε μια συχνότητα την οποία δεν μπορεί να τη δει το μάτι μας. Παρόλα, για ευνόητους λόγους, γιατί αλλιώς θα φαινόταν από πάρα πολύ μακριά, αλλά παρόλα αυτά στο σημείο ενδιαφέροντος μας κάνει μια μοβ κοιλίδα. Εκεί πέρα λοιπόν είναι η περιοχή που θέλουμε να σκανάρουμε. Μόλις λοιπόν το στρέψουμε τη συσκευή στο σωστό σημείο, τότε πατάμε το πράσινο κουμπί που λέει σκανάρισμα. Βλέπουμε ότι μόλις το πατήσουμε, το λαμπάκι αυτό σβήνει, η συσκευή εκείνη τη στιγμή μαζεύει όλα τα δεδομένα από όλους τους αισθητήρες, τα στέλνει στον υπολογιστή, ο υπολογιστής κάνει την επεξεργασία και μας δημιουργεί εδώ πέρα ένα γράφημα το οποίο αντιστοιχεί στην εδαφική κατάσταση της περιοχής που έχουμε επιλέξει. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μια τέτοια κατάσταση.
μπορούμε να τη δούμε 3D. Άρα λοιπόν εδώ πέρα έχουμε κάποια σημεία ενδιαφέροντος. Μπορούμε όμως και από τον υπολογιστή εκείνη την ώρα να την γυρίσουμε και να την κάνουμε 2D. Έτσι λοιπόν μπορούμε να καταλάβουμε ακριβώς ποια είναι τα σημεία του εδάφους που είναι διαφορετικά. Και που υπάρχουν μέταλλα. Και που υπάρχουν μέταλλα βέβαια. Θέλω εδώ πέρα να καταλάβουμε ότι όλη αυτή η πληροφορία έχει αποθηκευτεί στον υπολογιστή και μπορούμε στη συνέχεια να πάμε στην άλλη επιλογή που λέει επισκοπήσεις και να τη μελετήσουμε ξανά και ξανά με διάφορα μοντέλα. Ναι, ας πάμε λοιπόν στη δεύτερη επιλογή εδώ πέρα που λέει αρχείο επισκοπήσεων. Εδώ πέρα αποθηκεύονται όλες οι μετρήσεις που παίρνουμε από τη συσκευή. Το μόνο που έχουμε ουσιαστικά να κάνουμε είναι, κάνοντας ένα διπλό κλικ, μας εμφανίζει εδώ πέρα όλα τα στοιχεία. Εδώ πέρα εμείς μπορούμε να συμπληρώσουμε τη θέση, σε ποιο σημείο είχαμε πάρει την έρευνα. Εδώ πέρα όταν έχουμε πληροφορίες από το GPS, αυτή τη στιγμή είμαστε σε κλειστό χώρο, γι' αυτό το GPS δεν είναι ενεργοποιημένο. Όταν είμαστε όμως έξω, εδώ πέρα μας έρθουν όλες οι πληροφορίες για το GPS, τι θερμοκρασία είχαμε και τι υγρασία είχαμε, ποιες ήταν οι συνθήκες. Μπορούμε να βάλουμε και δικές μας φωτογραφίες, άμα θέλουμε. Εδώ πέρα στο μενού που λέει επισκοπήσεις, βλέπουμε από την πρώτη επιλογή που είναι 3D, μπορούμε να δούμε το γράφημα το οποίο είναι τρισδιάστατο. Το βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα. Αυτό μας δείχνει το υπέδαφος που έχουμε σκανάρει, το οποίο όμως έχουμε τη δυνατότητα να το επεξεργαστούμε με 3 διαφορετικούς μαθηματικούς αλγόριθμους. Λοιπόν, εδώ πέρα που λέει μοντέλο λοιπόν, είναι τα μαθηματικά μοντέλα που χρησιμοποιεί η εφαρμογή μας. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 μαθηματικά μοντέλα επεξεργασίας. Μπορούμε να επιλέξουμε εμείς με ποιο μοντέλο θέλουμε να κάνουμε την επεξεργασία. Εδώ πέρα επέλεξα το πρώτο. Πάνω κάτω μας βγάζουν τα ίδια διαγράμματα, αλλά υπάρχουν όμως κάποιες λεπτομέρειες που μπορεί σε κάποιο μοντέλο να τις δούμε καλύτερα. Λοιπόν, μπορούμε εύκολα να το περιστρέψουμε με το ποντίκι ή να το περιστρέψουμε αυτόματα από αυτήν εδώ πέρα την επιλογή για να δούμε το γράφημα από όλες τις μεριές. Αυτό μας δίνει μία αίσθηση ακριβώς πώς είναι η περιοχή που έχουμε σκανάρει. Εδώ πέρα μας δείχνει το περίγραμμα σε δύο διαστάσεις δηλαδή, αλλά υπάρχει μία επιλογή ακριβώς από κάτω που λέει 2D περίγραμμα, που μας το δείχνει σε πλήρη οθόνη. Τώρα σκέφτεται ο υπολογιστής. Μας το ζωγραφίζει σιγά σιγά. Αυτό μας δείχνει λοιπόν μια εδαφική κατάσταση σε 2D και εδώ πέρα λοιπόν εμφανίζονται τα σημεία που έχουμε ενδιαφέρον. Είναι τα σημεία που οι γραμμές αυτές είναι πολύ κοντά η μία πάνω στην άλλη. Σε 2D λοιπόν το είδαμε έτσι και σε τρίτη θα σας το ξαναδείξω για να το καταλάβουμε. Τα ίδια σημεία φαίνονται έτσι. Εδώ. Άρα λοιπόν έχουμε τα 3D διαγράμματα και τα 2D διαγράμματα. Φεύγουμε από αυτήν εδώ πέρα την επιλογή και πάμε στις ιδιοσυχνότητες υλικών. Εδώ πέρα έχουμε τη δυνατότητα να καταχωρούμε εμείς τις συχνότητες για τα διάφορα υλικά που θέλουμε. Δηλαδή ας πούμε άμα θέλουμε να ψάχνουμε ας πούμε για χαλκό, καταχωρούμε λοιπόν χαλκός. Μπορούμε να επιλέξουμε εμείς ένα χρώμα για να ξεχωρίζει και οπτικά πιο εύκολα από τα άλλα και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο μπορούμε να συμπληρώσουμε τη συχνότητα. Έστω λοιπόν ότι για το χαλκό η συχνότητα είναι αυτή και το καταχωρούμε. Με λίγο πειραματισμό μπορούμε και μόλις μάθουμε πώς δουλεύει η συσκευή,
μπορούμε εύκολα να βρούμε συχνότητες για τα διάφορα μέταλλα ή άλλα υλικά που θέλουμε να αναζητήσουμε. Τώρα που καταχωρήσαμε το χαλκό, άμα πάμε ξανά στη νέα επισκόπηση, μας έχει εμφανιστεί ο χαλκός εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ πέρα το σημείο που δεν υπήρχε πριν. Οπότε τώρα επιλέγοντας το χαλκό, όταν πάμε στη νέα επισκόπηση, Ναι. αμέσως το μηχάνημα παίρνει την επιλογή αυτή. Ναι, μας το έγραψε στην οθόνη του, μόλις το πάτησα στον υπολογιστή, μου εμφάνισε εδώ πέρα τη λέξη χαλκό στην οθόνη. Τώρα ο ταλαντωτής έχει συγχρονιστεί σε αυτήν εδώ πέρα τη συχνότητα που είχαμε ορίσει εμείς για το χαλκό. Λοιπόν, θέλω λίγο να μου πεις πιο λεπτομερώς το τι κάνουν οι αισθητήρες που έχει πίσω, οι κεραίες δηλαδή. Ωραία, δεν είναι μόνο οι κεραίες, εδώ πέρα έχουμε ένα σετ ουσιαστικά από διαφορετικούς αισθητήρες, οι οποίοι όμως δουλεύουν όλοι μαζί. Στέλνουν πληροφορίες στον υπολογιστή που επεξεργάζουν για να πάρουμε την καλύτερη δυνατή εικόνα. Ένας πολύ βασικός αισθητήρας είναι αυτός εδώ. Αυτός μας δίνει το reference, δηλαδή μετράει τη θερμοκρασία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο περιβάλλον, αλλά μετράει και την υγρασία. Έχουμε δηλαδή δύο πληροφορίες που μας δίνει αυτός εδώ πέρα. Αυτός λοιπόν είπαμε ότι μας δίνει το reference, δηλαδή ξέρουμε ότι οι μετρήσεις που θα πάρουμε αυτή τη στιγμή αφορούν μια θερμοκρασία περιβάλλοντος που μπορεί να είναι στους 26 βαθμούς Κελσίου. Γιατί άλλη εικόνα θα πάρουμε στους 26, άλλη θα πάρουμε στους 28, άρα θα πρέπει να πάρουμε ένα σημείο αναφοράς για να μπορούμε να συγκρίνουμε από αυτό το σημείο. Έχοντας λοιπόν το σημείο αναφοράς, αυτή εδώ πέρα η κάμερα, υπάρχει μέσα μια κάμερα τύπου IR, μεγάλης ευαισθησίας, η οποία μας δίνει το θερμικό αποτύπωμα της περιοχής που θέλουμε να σκανάρουμε. Τα δεδομένα αυτά συνδυάζονται με αυτόν εδώ πέρα τον αισθητήρα και στο πρόγραμμα μας εμφανίζονται οι διαφορές. Αυτή εδώ πέρα η κάμερα μας δίνει περίπου 800 σημεία στην περιοχή που σκανάρουμε. Αυτός εδώ πέρα ο αισθητήρας στην πραγματικότητα είναι ένα μικρό ραντάρ που δουλεύει στους 10 γιγάκυκλους. Όπως ξέρουμε τα ραντάρ χτυπάνε κατά κανόνα τα μέταλλα, αλλά χτυπάνε και το νερό. Αυτός λοιπόν ο συγκεκριμένος αισθητήρα μας δίνει πληροφορίες για την περιοχή ενδιαφέροντος όσον αφορά τα μέταλλα και το νερό που υπάρχει στο υπέδαφος σε μια απόσταση γύρω στα 50 μέτρα maximum. Από εκεί και πέρα δεν μπορούμε να έχουμε πληροφορία από αυτόν εδώ πέρα τον αισθητήρα. Αυτός εδώ πέρα ο αισθητήρας είναι το GPS της συσκευής, όπου μας δείχνει την ακριβή θέση μέσω δορυφόρου. Εδώ πέρα φαίνεται το laser, το οποίο είναι αρκετά ισχυρό, κάνει δύο δουλειές. Ο ένας είναι να μας δείχνει πού είναι ο στόχος, δηλαδή πού είναι στραμμένη η συσκευή, και η άλλη δουλειά βοηθάει αυτό εδώ πέρα το σύστημα με τις κεραίες να κάνει κάποιες απορρίψεις σε ψεύτικους στόχους. Εδώ πέρα οι κεραίες είναι συστοιχεία, η μία συστοιχεία είναι για εκπομπή, η άλλη συστοιχεία είναι για λήψη. Διεγείρονται από τον ταλαντωτή που έχει μέσα το μηχάνημα, ο οποίος ταλαντωτής ενισχύει το σήμα μέσω κατάλληλων διατάξεων και στέλνει σε αυτές εδώ πέρα τις κεραίες το σήμα, και από αυτές εδώ πέρα τις κεραίες λαμβάνει πίσω την απάντηση. Η πληροφορία λοιπόν μαζεύεται από όλο αυτό το σύστημα των αισθητήρων. Όταν πατήσουμε το πράσινο κουμπί, σε συνδυασμό με την εικόνα που παίρνουμε από την IR κάμερα και από όλους εδώ πέρα στις αισθητήρες, η πληροφορία αυτή μεταφέρεται στον υπολογιστή και το πρόγραμμα κάθεται και τα επεξεργάζεται όλα αυτά τα στοιχεία και μας δείχνει μια κατάσταση του υπεδάφους. Σε πολύ γενικές γραμμές έτσι δουλεύει αυτή η συσκευή. Ωραία, ας δούμε τώρα τι κάνουν αυτά τα τρία τα κουμπιά. Αυτά ρυθμίσουν τους αισθητήρες που είδαμε ότι είναι στο μπροστινό κομμάτι της συσκευής. Το πρώτο που λέει Signal, ήδη το έχουμε πει, είναι πόσο πολύ ενισχύεται το σήμα που παράγει ο ταλαντωτής και πάει στην κεραία. Όταν είμαστε από μακριά, κάνουμε την έρευνά μας έχοντας σε υψηλό σήμα, αλλά όσο πλησιάζουμε προς το στόχο, θα πρέπει το σήμα αυτό να το χαμηλώνουμε σταδιακά, γιατί άμα είμαστε κοντά και έχουμε μεγάλη ισχύ στην κεραία, θα έχουμε και μεγάλη απόκλιση. Οπότε για να αποφύγουμε την απόκλιση από το κέντρο θα πρέπει την ισχύ μας να τη
χαμηλώνουμε. Δηλαδή όταν είμαστε κοντά, μια ένδειξη εδώ πέρα γύρω στο 0,5-0,6 είναι ικανοποιητική. Οπότε ξεκινάμε μια έρευνα, βάζουμε τη συχνότητα σε μεγάλη κλίμακα. Όσο πλησιάζουμε στο στόχο θα δούμε ότι η κεραία μας οδηγεί σε ένα σημείο, αρχίζουμε και μειώνουμε μέχρι να φτάσουμε στο σημείο που η κεραία θα αρχίσει να στρέφεται προς τα πίσω. Ναι. Σημαίνει ότι περνάμε το σήμα. Τότε λοιπόν έχουμε την επιλογή να επιβεβαιώσουμε το σήμα της κεραίας αν είναι πραγματικό με το μέταλλο. Και χρησιμοποιούμε τώρα, μπαίνουμε στη λειτουργία αφού έχουμε κλείσει τελείως. Επαληθεύσαμε ότι η κεραία μας πήγε σε ένα σημείο. Πάμε στη δεύτερη επιλογή να δούμε το ραντάρ τι κάνει. Ναι. Το ραντάρ καταρχήν έχει ένα διακόπτη. Σε αυτή τη θέση το έχουμε κλειστό. Στην πραγματικότητα όμως, έχοντας το ανοιχτό, κλειστό ή σε οποιαδήποτε θέση, το ραντάρ δουλεύει συνέχεια με τη συσκευή. Εμείς το ανοίγουμε μόνο αν θέλουμε να δούμε αν υπάρχουν μέταλλα κοντά. Αυτό επαληθεύει δηλαδή το σήμα που έπιασε η κεραία, αν το επαληθεύσει το ραντάρ, δηλαδή να χτυπήσει το μέταλλο που έχουμε ανιχνεύσει. Ναι, χτυπάει λοιπόν τα για μέταλλα, να τα ακούσουμε ακουστικά. Θέλει μια προσοχή ότι χτυπάει και νερά. Δηλαδή όλα τα ραντάρ χτυπάνε υγρά στοιχεία και μέταλλα. Στοιχεία. Κοίταξε, όταν πάμε σε ένα περιβάλλοντα χώρο, στο βουνό που ψάχνουμε κάτι, βλέπουμε αν υπάρχουν υδροφοροορίζοντες, αν υπάρχει νερό, αν υπάρχει όλα αυτά. Μπορεί να υπάρχει νερό που να μην το βλέπουμε. Ακόμα και να μην το βλέπουμε, έχουμε την τρίτη επιλογή μετά που θα εξηγήσουμε, το μαγνητόμετρο. Ωραία. Αφού λοιπόν επαληθεύσουμε με το ραντάρ ότι χτυπάει το μέταλλο, κλείνουμε το ραντάρ, το χαμηλώνουμε γιατί δεν κλείνει το ραντάρ, πάντα δουλεύει σε λειτουργία και πάμε να δούμε το μαγνητόμετρο τώρα. Για να το κλείσουμε πάλι δουλεύει, είναι για να μην ακούγεται. Πάμε να δούμε το μαγνητόμετρο. Το μαγνητόμετρο υπάρχει μέσα στη συσκευή, αυτή είναι εδώ πέρα, υπάρχει ενσωματωμένο μαγνητόμετρο. Με το μαγνητόμετρο μπορούμε να ανιχνεύσουμε μέταλλα στο σημείο όμως που είναι η συσκευή. Ναι. Δηλαδή είναι καθαρά τοπικό. Αφού φτάσαμε στο σημείο 0, έτσι έχουμε ελέξει, έχουμε πάρει τα σκαναρίσματά μας, έχουμε πάρει τα πάντα, θέλουμε να επιβεβαιώσουμε και το σημείο. Ή και πριν το σκανάρισμα ακόμα, μια γρήγορη έρευνα. Βλέπουμε λοιπόν το μαγνητόμετρο ότι έχει εδώ πέρα ένα μετρητή. Αυτή τη στιγμή μας έχει μια χαμηλή ένδειξη. Αυτή τη στιγμή είναι το μαγνητικό πεδίο της γης, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή σε αυτό εδώ πέρα το χώρο. Αν περάσουμε όμως πάνω από ένα μέταλλο, θα δούμε ότι αυτή εδώ πέρα η ένδειξη αλλάζει πάρα πολύ. Αυτό είναι μια ένδειξη ότι έχουμε περάσει, ότι είμαστε πάνω από ένα μέταλλο. Θα δούμε μια απότομη αλλαγή εδώ πέρα στο μαγνητικό πεδίο. Εδώ έχει σχέση το να ξεκινάμε πάντα από το βορρά, πλάτη βορρά ή όχι, δεν θα το έλεγα. Σε αυτή τη μονάδα δεν έχει σχέση. Γιατί μηδενίζει μόνο του το μαγνητόμετρο. Μας δείχνει το μαγνητικό πεδίο που έχουμε σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, στο μαγνητικό πεδίο της γης. Άμα περάσουμε πάνω από κάτι που άλλαξε το μαγνητικό πεδίο, μπορεί να κατά κανόνα είναι μέταλλο, μπορεί όμως να είναι και κανένα κενό ή κάτι άλλο. Εδώ πέρα θα δούμε μια αντίστοιχη αλλαγή. Για να μην κοιτάμε συνέχεια, μπορούμε να ανοίξουμε το threshold. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε ένα σταθερό ήχο. Μόλις περάσουμε κάτω πάνω όμως από ένα μέταλλο, αυτός ο ήχος θα αλλάξει συχνότητα. Θα καταλάβουμε ότι κάτι έχει γίνει. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε από το threshold να το χαμηλώσουμε, ώστε να μην ακούγεται καθόλου, αν δεν θέλουμε να ακουγόμαστε. Αν δεν μας πειράζει, μπορούμε να το πάμε σε κάποιο άλλο σημείο, να έχουμε και την οπτική αλλά και την ακουστική ένδειξη. Ωραία, να πούμε ότι υπάρχει και μια κλειδαριά εδώ για το laser. Αν θέλουμε να το ενεργοποιήσουμε, να το ενεργοποιήσουμε τελείως για λόγους ασφαλείας. Ναι, γιατί το λέιζερ είναι ισχυρό και μπορεί να προκαλέσει ζημιά, δηλαδή είναι κάτι που δεν πρέπει να το κοιτάμε και γι' αυτό για λόγους ασφαλείας θα πρέπει να το κλειδώνουμε. Από αυτήν εδώ πέρα την κλειδαριά υπάρχει ένα κλειδί ειδικό για να μην πέσει στα χέρια παιδιών που παίζουν κτλ. Είναι καθαρά και μόνο για λόγους ασφαλείας, για τίποτα άλλο. Εδώ είναι κάποια σκαναρίσματα που κάναμε μέσα στο μαγαζί και έξω. Βγήκαμε λίγο έξω, προχωρήσαμε και κάναμε μερικά σκαναρίσματα σε ένα αυτοκίνητο πάνω. Το βλέπουμε στη γωνία πάνω που το πιάσε. Είναι στην άλλη μεριά του δρόμου. Κάντο λίγο αναλύσεις να το δούμε, να καταλάβει ο κόσμος πώς το βγάζει. Κάντο και 3D να το δούμε. Οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε μια γρήγορη εικόνα και αναλυτική θα έλεγα, το ότι βρίσκουμε τη δραστηριότητα του μετάλλου που ψάχνουμε. Τώρα βάλαμε σιδερούχα για να μπορούμε να κάνουμε σκανάρισμα και να μας δείξει τα σιδερούχα μέταλλα. Είμαστε κάπου εδώ
Και σκανάραμε το δρόμο από την πόρτα του μαγαζιού απέναντι έχουμε ακριβώς ένα αμάξι παρκαρισμένο απ' έξω. Ένα αυτοκίνητο που είναι παρκαρισμένο, το οποίο μας το έδειξε εδώ πέρα στην άκρη, όπως βλέπετε. Και το άλλο, το τελευταίο που κάναμε, αυτό είναι μέσα στο μαγαζί. Σκανάραμε έναν τοίχο. Και εδώ πέρα μας έχει δείξει κάποια μέταλλα, είναι κάποια ανιχνευτές που είναι κρεμασμένοι. Φαίνονται εδώ, άμα βλέπετε, που είναι, μας δείχνει τις μεγάλες ανομαλίες. Βλέπετε, φαίνεται καθαρά. Γενικά είναι ένα μηχάνημα επαγγελματικό, γι' αυτό λέμε ότι θέλει 2 χειριστές κανονικά, γιατί ένας πρέπει να έχει το λάπτοπ να δίνει εντολές στο μηχάνημα και να υπάρχει και ο χειριστής που θα κάνει τις ανάλογες κινήσεις. Οι κινήσεις παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, δηλαδή το ραντάρ για να δουλέψει πρέπει να κάνει μια κίνηση στο μηχάνημα. Και θέλει και κάποιους χειρισμούς από το πάνελ για να μπορεί το μηχάνημα να παίρνει σωστά δεδομένα. Όπως είπαμε και προηγουμένως, δεν χρειάζεται εδώ να έχουμε πίσω μας το βουρά και αυτά, όπως θέλουν τα περισσότερα αποστάσεων, γιατί ήδη μόνο του μειώνει το μαγνητικό βορρά. Οπότε μειώνει σου δίνει στο σημείο που βρίσκεσαι ακριβώς στο σημείο 0 και δεν επηρεάζει πλέον το μηχάνημα. Έχουμε δυνατότητα 2 κεραιών να πάρει μπροστά ο ταλαντωτής, κοντή κεραία και μακριά ανάλογα που θέλουμε να ψάξουμε. Αν θέλουμε σε έναν χώρο που είναι 30-50 τετραγωνικά, δεν χρειάζεται να βάλουμε τη μακριά κεραία, μπορούμε να βάλουμε την κοντή. Και άμα θέλουμε να ψάξουμε ένα πολύ μεγαλύτερο χώρο, θα βάλουμε την πιο μακριά κεραία. Γενικά υπάρχουν οι μάντες για τον υπολογιστή που δένεται στο χειριστή πάνω, ώστε δεν χρειάζεται να τον βαστάει στα χέρια του. Το ίδιο γίνεται και με το μηχάνημα. Θα τα δείξουμε αυτά και στο μέλλον σε πραγματικές έρευνες έξω στον χώρο και θα καταλάβετε πόσο εύκολη και απλή είναι η χρήση. Αρκεί να εκπαιδευτούν 2 χειριστές το πώς θα δουλεύουν.